Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα είμαστε στο account του Max και σήμερα θα του πειράξω όλα, θα του πειράξω τα περίεργα και τέτοια. Πατήστε like και subscribe άμα σας αρέσει, άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο. Αυτό το θα το κόψω, αλλά μετά να μου δώσει πίσω τα περίεργα μου. Λοιπόν παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Βασικά εγώ να το δώσω πίσω. Να μου το δώσει φυσικά. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πούμε τώρα στο στήλο Brainrot, στο private server του Max. Οπότε, παιδιά, περιμένετε. Γιατί βλέπω τον εαυτό μου να είναι online. Γιατί με βλέπω να... ο Max. Παιδιά, άμα τον ακούσουμε να μιλάει από το δίπλα δωμάτιο, τότε παιδιά αυτό σημαίνει ότι κάνει βίντεο και αυτός. Αυτό είναι κακό ρε παιδιά. Παιδιά, πάω στο private server του. Νομίζω ότι απλώς το έχω αφήσει εγώ ανοιχτό. Οπότε ελπίζω πάντως να μην έχει μπει. Και πάμε να μπούμε στο private server του. Oh my gosh, παιδιά. Έχει σε μίνι σπεντερμίνι. Αχ, αυτά είναι τα δικά μου. Μου το έχει κλέψει τον πονηρό. Μπήκε. Παιδιά, νομίζω ότι τον ακούω από το δίπλα δωμάτιο. Κλέβω. Λοιπόν, παιδιά, έχω ένα κόλπο πώς να κλέβεις από άλλους. Αυτό πρέπει να... Μπορείτε να το κρατήσετε να μάθετε να κλέβετε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα βάλουμε πάρα πολλά εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα μας δει 100% γιατί τώρα δεν τον ακούω να μιλάει. Εγώ δεν τον ακούω δηλαδή. Τι έκανες? Τι έκανα? Βλακεία έκανες. Έχω ετοιμάσει. Hey! Του κλέβω το Ματέο. Έλα εδώ. Δεν θα με έχεις πιάσει. Έλα εδώ. Ω Μιτζή, παιδιά. Παιδιά, πλάκα κάνετε. Έχει λαβάκα. Παιδιά, πάμε να δούμε τι άλλο έχει. Οκ, παιδιά. Α, ξέχασα, παιδιά. Εγώ κλέβα από τον εαυτό μου. Αυτό είναι το δικό του account. Παιδιά, λοιπόν, anyways, πάω εγώ λίγο να αγοράσω πράγματα. Ελπίζω να μην μου κλέψει. Ω Μιτζή, παιδιά. Οκ, πάμε να παθήσουμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ, τέλειο. Τι ωραίο. Slap. Anyways. Και... Λοιπόν, παιδιά, πάμε να βάλουμε κάτι πιμάτα του τέτοιου στο Fuse Machine. Θα του βάλουμε τον Bandino Brombidito. Κάτσε εκεί. Κάτσε να πάρω λεφτά. Λοιπόν, όμως παιδιά μου κλέβει. Θα την προλάβω. Loser. Όχι, την πήγα πιο κοντά. Τρέξτε. Έχω μια ιδέα. Θα του πάρω πάρα πολλούς δουμπίνι πιτσανίνι.
Μην τους πάρεις. Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Παιδιά, έχει γεμίσει πραγματικά τώρα με νουμπίνις πιτσανίνιδες. Λοιπόν, παιδιά, πάω να το δώσω το Σαμίνι Σπεντερνίνι μου, γιατί αυτό είναι το δικό μου account, οπότε δεν ξέρετε ότι εγώ θέλω να το έχει το δικό μου. Μου έχει πάλι μπαλερίνα καπουτσίνα. Πάρε το. Λοιπόν, παιδιά, το βλέπω. Τίποτα δεν ήταν αυτό. Λοιπόν, παιδιά, το βλέπω, αλλά δεν ξέρει ότι όταν κλέβει από μένα, κλέβει από τον εαυτό του. Πάμε lock base. Και τώρα δεν θα μπορεί να μπει. Πάμε, παιδιά, φανταστείτε, έχει νουμπίνι πιτσανίνι επειδή ο ίδιος είναι νουμπ. Να, τέλος. Thank you. Μη λες ευχαριστώ. Πόσο καμένο πρέπει να είσαι. Τώρα δοκίμασε να μπεις, επειδή πριν πώς βγήκες, ήταν ανοιχτό το base. Κοίτα, μπες. Χαχα, δεν μπορείς. Χαχα, νουμπάκι. Πιστεύεις ότι μπορείς να με νικήσεις. Και μπήκες μέσα, πες ευχαριστώ τώρα. Παιδιά, έχει τον Γκατίνο Νανίνο που εντωμεταξύ δίνει μόνο 35.000 στο δευτερόλεπτο. Παιδιά, πάω να βγω να το αλλάξω τα ρούχα. Λοιπόν, παιδιά, βγήκε και εκείνη. Α, βγήκε τελείως από το παιχνίδι, από το Roblox. Λοιπόν, πάμε να του αλλάξουμε τα ρούχα. Λοιπόν, θα του βάλω το παλιό του ρούχα που δεν του άρεσαν. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο χάλια ρούχα φορούσε παλιά. Θα τον κάνω ρεζίλι. Παιδιά, έτσι και εγώ έχω μόνο ωραία ρούχα, οπότε δεν μπορεί να με κάνει κατά. Αχ, αυτά είναι πολύ ωραία ρουχάκια που μου έβαλε. Παιδιά, να το παραδεχτούμε, δεν μπορεί εμένα ποτέ να με κάνει άσχημη. Κοιτάξτε εγώ όμως πόσο άσχημο τον έκανα. Παιδιά, γιατί έχει μια φίλη που τη λένε Silly. Professional, let's quit it. Guys, νομίζω ότι αυτή η σελίδα είναι λίγο περίεργη. Λοιπόν, παιδιά, have an amazing day. That's an interesting person and it's the first thing when I'm παιδιά, νομίζω ότι τώρα που θέλω να μπούμε... θα μπούμε σε ένα brain rot mode. Ελπίζω να μην με κάνει join.
Όχι. Μια και Παιδιά, πήγε να μου αλλάξει το όνομα. Παιδιά, τώρα βγαίνω. Λοιπόν, παιδιά, έχω μια ιδέα. Επειδή τώρα εγώ θέλω να πάω στην τουαλέτα, θα παρακολουθήσω να δω τι θα μου κάνει. Λοιπόν, παιδιά, πώς με έχει ντύσει έτσι. Λοιπόν, παιδιά, εγώ πάω λίγο τουαλέτα, πότε τα λέμε σε λίγο, πότε σε 5 λεπτά. Λοιπόν, ωραία παιδιά, εγώ έχω τον έλεγχο τώρα στο τάμπλετ. Ωραία. Ωραία. Παιδιά, κατά λάθος έκλεισε. Παιδιά, σε λίγο θα έρθει. Γεια. Ναι. Λοιπόν. Ωραία. Ήρθα, τι, κάτσε, γιατί έχει το κανονικό outfit και εγώ δεν έχω. Παιδιά, έχω μια τέλεια ιδέα. επειδή ο προπάγος μου έχει παραγγείλει κάτι σαν εργαλεία και με περιμένει κάτω να απευθύνει να πάρω, εγώ πάω. Θα πάω σε λίγο. Θα σε λίγο, γεια σας. Ξέρω, παιδιά, θα πάει στο τέτοιο. Θα πάει στο Σοφίτα για να... Θα πάει στη Σοφίτα για να πάρει λίγο κάποια πράγματα που το αφήσει ο μπαμπάς μας για κάτι πράγματα για να φτιάχνει, τέλος πάντων. Πάω στο τάμπλετ μου, ένα λεπτό, guys. Πήρα back. Μου άλλαξα το skin. Αυτό είναι. Ήρθα και εγώ. Μου παιδιά, anyways, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ. Πατήστε like και subscribe και comment down below άμα θέλετε κι άλλα. Γεια!